Μπαρούτι μυρίζει η κατάσταση στην Τουρκία 6 ημέρες πριν τις εκλογές. Ο σκληροπυρηνικός ακροδεξιός κυβερνητικός εταίρος του Ταΐπ Ερντογάν, Ντεβλέτ Μπαχτσελί, απείλησε ευθέως τα στελέχη της αντιπολίτευσης με φυσική εξόντωση. Οι σύμμαχοι του Κεμάλ Κιλιτζντάρογλου λένε πως θα καταργήσουν τη διεύθυνση των θρησκευτικών υποθέσεων και πως θα πάρουν την πόλη Ναφρίν. Όμως, ή θα καταδικαστούν σε ισόβια κάθυρξη ή θα δεχθούν σφαίρες στο σώμα τους, δήλωσε χαρακτηριστικά ο Μπαχτσελί. Αφού μας έθαψε και πάλι μας έθαψε, τώρα όμως ξέφυγε και είπε στα σώματά τους από μια σφαίρα. Αγαπημένη, έχει φύγει το μυαλό, σχολίασε η πρόεδρος του καλού κόμματος Μεράλ Αξενέρ στον απόϊχο της επίθεσης με σφαίρες σε πολιτικό της γραφείο στην Κωνσταντινούπολη. Ενώθηκαν οι μαφιόζοι, κάτι οι μαχητές, οι μισθοφόροι της Σαντάτ, η συμμορία των 5 και οι δολοφόνοι με γουρουνοδεσμούς και απειλούν την Τουρκία. Εσύ, ναι, όλους αυτούς στον πρώτο γύρο των εκλογών θα τους θάψεις στη χωματερή της ιστορίας και ο κύριος Κεμάλ θα τους στείλει εκεί που πρέπει. Στο υπόσχομαι, σχολίασε ο υποψήφιος της αντιπολίτευσης για την Προεδρία Κεμάλ Κιλιτζντάρογλου. Λίγες ώρες μετά τις εμπριστευτικές δηλώσεις Μπαχτσελί, οπαδοί του Εκρέμ Ιμάμογλου στο Ερζερούμ δέχθηκαν επίθεση με πέτρες, με τουλάχιστον 9 ανθρώπους να τραυματίζονται. Μας επιτέθηκαν οι γκρίζοι λύκοι και ακραίοι Ισλαμιστές της Σιουνταπάρ, εκτιμούν τα στέλεχη του Δημάρχου Κωνσταντινούπολης. Σημειώνεται ότι ο Υπουργός Εσωτερικών Σουλεϊμάν Σουηλούν έχει κάνει λόγο για αμερικανοκίνητο πραξικόπημα σε περίπτωση που η αντιπολίτευση κερδίσει τις εκλογές. Το θέμα των τουρκικών εκλογών απασχολεί έντονα τον γερμανικό τύπο. Αν κρίνουμε από τα σχόλια που φιλοξενούνται κατά του Ερντογάν, είναι σίγουρο ότι θα υπάρξει σφοδρή αντίδραση εκ μέρους του Τούρκου Προέδρου, που τις τελευταίες ημέρες ο ίδιος και τα στελέχη του, όπως ο Σουλεϊμάν Σουηλού που αναφέραμε προηγουμένως, μιλά για πολιτικό πραξικόπημα, με τον αντίπαλό του Κεμάλ Κιλιτζντάρογλου να συμβουλεύει τους οπαδούς της αντιπολίτευσης να μην βγούνε να πανηγυρίσουν το βράδυ των εκλογών, γιατί μπορεί να υπάρξει προβοκάτσια. Η Süddeutsche Zeitung αφήνει ψήγματα ελπίδας για τη δύναμη που συνεχίζει να έχει το κοσμικό στοιχείο της Τουρκίας, το οποίο ο Τούρκος πρόεδρος δεν κατάφερε να κάμψει. Ο κόσμος είδε τελικά πως ο πρόεδρος εξισλαμίζει τη χώρα. Ή μάλλον προσπάθησε, γιατί το μεγάλο σχέδιο εξισλαμισμού του Ερντογάν βρήκε αντίσταση από την τουρκική κοινωνία, αναφέρει μεταξύ άλλων το άρθρο. Η Frankfurter Allgemeine Zeitung παραλληλίζει τα χρόνια διακυβέρνησης Ερντογάν με αυτά του Ρώσου Προέδρου Βλάντιμιρ Πούτιν και αναρωτιέται τι προσπαθεί να εξασφαλίσει ακόμα ο Τούρκος πρόεδρος παραμένοντας στην εξουσία, και εύχεται καλή επιτυχία στον Κεμάλ Κιλιτζντάρογλου, προεξοφλώντας νίκη του και μια νέα αρχή στην Τουρκία. Η εφημερίδα Die Welt κάνει μια αναλυτικότατη παρουσίαση του βιογραφικού του Ερντογάν και στέκεται στην εικόνα του τα τελευταία 7 χρόνια μετά το αποτυχημένο πραξικόπημα του 2016, χαρακτηρίζοντάς τον άνδρα εναντίον του λαού και του υπόλοιπου κόσμου. Για εκλογικό θρίλερ στην Τουρκία κάνει λόγο ο Σάββας Καλεντερίδης. Είναι εκλογές στην Τουρκία. Λοιπόν, πάμε ποσοστά, καινούργια πράγματα, καινούργια φρέσκα, σημερινά. Η εταιρεία δημοσκοπήσεων ORG λέει 48% Κιλιτζντάρογλου, 44,6% Ερντογάν, 4,3% ο Ιντζέ και 3,1% ο Ογάν. Τι σημαίνει αυτό? Ο Ιντζέ είδα ότι έκανε σήμερα μια δήλωση, πήγε να τα ψιλοθολώσει, αφήνοντας πάντως να εννοηθεί ότι στο δεύτερο γύρο θα ζητήσει από τους ψηφοφόρους του να ψηφίσουν τον Κιλιτζντάρογλου. Θα υπακούσουν όμως. Τρεις εκπρόσωποι τριών εταιριών πολιτικών ερευνών τέτοιων δημοσκοπήσεων μίλησαν στο Artikel Check, νομίζω, σε μια εφημερίδα. Διάβασα τι είπαν εξαιρετικά ενδιαφέροντα πράγματα. Τι είπαν λοιπόν? Εάν στον πρώτο γύρο η διαφορά είναι μικρή, μεταξύ του λένε και οι τρεις ότι κατά πάσα πιθανότητα θα είναι πρώτος ο Κιλιτζντάρογλου. Εάν όμως η διαφορά είναι μικρή, δηλαδή 2 μονάδες, τότε είναι εξαιρετικά δύσκολο να προβλέψουν ποιος θα κερδίσει στο δεύτερο γύρο. Και αν θα υπακούσουν τον Ιντζέ ή τον Ογάν οι ψηφοφόροι τους να πάνε. Γιατί θα παίξει τεράστιο ρόλο ποιος θα ελέγξει τη Βουλή. Εάν δηλαδή ελέγξει τη Βουλή η συμμαχία του λαού, η λαϊκή συμμαχία του Ερντογάν, τότε οι ψηφοφόροι, επειδή θα υπάρχει το δίλημμα της πολιτικής σταθερότητας,
θα πιθανόν να προκρίνουν την επανεκλογή του Ερντογάν. Εάν όμως η ψαλίδα είναι μεγάλη, λένε ότι υπάρχει πιθανότητα, εάν χάσει μέχρι την Κυριακή, μείναν τώρα πόσες μέρες, μια εβδομάδα, έτσι, σκάρτη. Εάν χάσει λοιπόν μέχρι την Κυριακή, φύγουν ψηφοφόροι, μειωθούν αυτό το, πόσο είπαμε, το 4,3%. Αν φύγει κανένα 2% για παράδειγμα από τον ΕΝΤΖΕ, 2-2,5 και πάει στον Κιλισδάρογλου, μπορεί να τελειώσει το παιχνίδι από την πρώτη Κυριακή, οπότε να μην χρειαστεί να πάμε στη δεύτερη. Εάν όμως υπάρχει ένα 4%, τότε ναι, δεν υπάρχει πρόβλημα, πιθανόν θα επανεκλεγεί ο Κιλισδάρογλου. Αν είναι όμως μικρότερο, ένα 2%, τότε δίνουν μεγάλες πιθανότητες και κερδίσει την Βουλή ο Ερντογάν με το ΜΧΠ, με τους γκρίζους λύκους, τότε υπάρχει πιθανότητα να επανεκλεγεί ο Ερντογάν. Κάπου είδα πριν από λίγο μία δημοσκόπηση πρόβλεψη για το δεύτερο γύρο και λέει, κρατηθείτε, 50,4 Κιλισδάρογλου είναι εκτίμηση για το δεύτερο γύρο, 50,4 Κιλισδάρογλου, 49,5 Ερντογάν. Μιλάμε τώρα για το απόλυτο θρίλερ, έτσι. Να πούμε τώρα δεν ξέρω αν θα χαρείτε με αυτό που θα πω, 1,4 εκατομμύρια Τούρκοι έχουν ψηφίσει μέχρι τώρα στο εξωτερικό. Για πέστε μου, είναι δυνατόν η Τουρκία να επιτρέπει στους Τούρκους του εξωτερικού να ψηφίζουν και να μην επιτρέπει η Ελλάδα? Δηλαδή, πραγματικά τα κόμματα δεν έχουν λίγο ντροπή πάνω τους? Δηλαδή, τόσο πολύ φοβάνται, να σας πω κάτι, δεν φοβούνται μόνο οι αριστεροί που δεν το ψήφισαν. Εγώ πιστεύω και όλα τα κόμματα φοβούνται. Φοβούνται ότι ο εξωελλαδικός ελληνισμός θα αλλάξει αυτό το πράγμα που κυβερνά την Ελλάδα και την έχει καταντήσει από το 1974 μέχρι σήμερα, μια απικία χρέους με δεσμευμένη την περιουσία μας για 100 χρόνια. Φοβούνται μήπως χάσουν, διότι μπορεί να βγουν νέες δυναμικές, να βγει κανένα νέο κόμμα, να μην το ελέγχουν και μετά, εντάξει, δεν θα πούμε στα εσωτερικά, απλά είπα, έκανα μια αναφορά για το θα συνεχίσουμε, θα μείνουμε πιστοί, δεν θα εμπλακούμε στα εκλογικά της πατρίδας μας. Δεν είναι αυτή η αποστολή αυτού του καναλιού. Αυτό το κανάλι έχει άλλη αποστολή, τέλος. Πάμε. Επίσης είχαμε τον Ερντογάν, τα είπαμε και χθες, αντιδρούν στις παρεμβάσεις των ξένων και θα έλεγα ότι το δίνουν και επιχειρήματα. Δεν ξέρω τώρα γιατί το κάνουν οι ξένοι, αλλά το δίνουν και επιχειρήματα. Και τι λέει ο Ερντογάν? Είναι ενοχλημένοι οι ξένοι επειδή εμείς μεγαλώσαμε την Τουρκία, έχουμε παρουσία στις γειτονικές χώρες και στρατιωτικά, χωρίς να ρωτήσουμε κανέναν, ενώ μέχρι το 2000 για οποιαδήποτε μεγάλη ενέργεια χρειαζόταν και το πράσινο φως από μια μεγάλη χώρα. Έχουμε μεγαλώσει την οικονομία μας παρόλα τα προβλήματα που υπάρχουν στην οικονομία. Το ΑΕΠ όντως έχει τετραπλασιαστεί επί Ερντογάν. Το κυριότερο, έχουμε αναπτύξει τη δική μας αμυντική βιομηχανία. Κάνω μια μελέτη τώρα, όταν την ολοκληρώσω θα σας πω τι συμβαίνει και πόσο επικίνδυνο είναι δύο θέματα. Η ανάπτυξη της εθνικής αμυντικής βιομηχανίας της Τουρκίας, αλλά και το γεγονός ότι οι Τούρκοι που επί Οθωμανικής Αυτοκρατορίας δεν ασχολιόντουσαν με το εμπόριο και με τα οικονομικά, ασχολούνται τώρα και πλέον έχουν αποκτήσει μία εμπειρία την οποία την είχαν Έλληνες και Αρμένοι και Εβραίοι επί Οθωμανικής Αυτοκρατορίας. Αυτά είναι επικίνδυνα πράγματα. Η Τουρκία όντως να καταστεί μία πραγματικά ανεξάρτητη χώρα που δεν θα ακούει κανέναν. Τι λένε λοιπόν ο Ερντογάν τώρα και ο Τσαβούσογλου? Δεν θέλουν ανεξάρτητη Τουρκία, φέρουν τους 6 λέει, οι οποίοι είναι τα ενεργούμενά τους, για να τους κάνουν ό,τι θέλουν. Και έκανε μια αναφορά για το θέμα ο Τσαβούσογλου και είπε το ίδιο επιχείρησαν να κάνουν, λέγει, στην Ουγγαρία. Ένωσαν όλα τα κόμματα της αντιπολίτευσης, αλλά ο λαός ψήφισε τον Όρμπαν. Το ίδιο λέει θα γίνει και στην Τουρκία. Δεν ξέρουμε.
Εγώ επαναλαμβάνω, δεν ξέρω αν αυτές οι παρεμβάσεις των ξένων κάνουν καλό στον Κιλισδάρογλου ή όχι. Μάλλον κακό του κάνουν και δίνουν επιχειρήματα στον Ερντογάν. Εξαρθρώθηκε δίκτυο τρομοκρατών, τα μέλη του οποίου σχεδίαζαν επίθεση σε εβραϊκό εστιατόριο που λειτουργούσε ως συναγωγή του Ψηρή. 2 Πακιστανοί συνελήφθησαν, οι οποίοι έπαιρναν εντολές από ομοεθνίτους στο Ιράν. Συγκλονισμένα είναι τα μέλη της εβραϊκής κοινότητας που σκέπτονται το συγκεκριμένο εστιατόριο συναγωγή εδώ πέρα στην Εδέος Σόπου, στο κέντρο της Αθήνας και στην περιοχή του Ψηρή. Στην αποκάλυψη ότι 2 άνδρες, 2 Πακιστανοί υπήκοοι, φαίνονται να καθοδηγούνταν από έναν ομοεθνίτη στο Ιράν προκειμένου να πραγματοποιήσουν τρομοκρατική επίθεση. Στόχος τους το συγκεκριμένο εστιατόριο, στο οποίο καθημερινά μαζεύονται περίπου 70 με 80 άτομα, όπως μας ανέφεραν κάτοικοι της περιοχής. Το συγκεκριμένο δίκτυο φαίνεται ότι λειτουργούσε εδώ και αρκετούς μήνες. Είχε επιχειρήσει με κίνητρο τα χρήματα να στρατολογήσει και άλλα άτομα και η επίθεση αναμένονταν να πραγματοποιηθεί εντός των επόμενων εβδομάδων. Οι άνδρες αυτοί έχουν συλληφθεί και οδηγούνται την Παρασκευή ενώπιον του ανακριτή. Είναι αποδεδειγμένη η αγαστή συνεργασία του τουρκικού καθεστώτος με τζιχαντιστικές ομάδες όπως το Ισλαμικό κράτος με τη χώρα μας και τα Βαλκάνια να είναι μέρος των επιδιώξεών του. Στην Ελλάδα τα τελευταία χρόνια εισραίουν ανεξέλεγκτα μετανάστες, ανάμεσα στους οποίους κρύβονται και ακραία εξτρεμιστικά ισλαμιστικά στοιχεία. Με αφορμή την αποτροπή τρομοκρατικής ενέργειας σε εβραϊκή συναγωγή στο κέντρο της Αθήνας, το newsbomb.gr με ρεπορτάζ του έγκριτου δημοσιογράφου Σωτήρη Σκουλούδη ευαθύνει σε αυτό το παγκόσμιο φαινόμενο, φιλοξενώντας συνεντεύξεις ειδικών ερευνητών αλλά και μουσουλμάνων συμπατριωτών μας, προκειμένου να παρουσιαστεί η διάσταση του ζητήματος. Πάνω αυτές τις μέρες διαπιστώσαμε στη χώρα μας, ευτυχώς όχι βία, ότι υπάρχει ένα πρόβλημα το οποίο μάλλον το κρύβαμε κάτω από το χαλί όλο αυτόν τον καιρό. Το πρόβλημα της Ισλαμικής τρομοκρατίας που έχει προκαλέσει δεκάδες μέχρι και εκατοντάδες θύματα σε όλη την υπόλοιπη Ευρώπη. Τι εικόνα έχεις εσύ από τις έρευνες που έχεις κάνει? Στη χώρα θα ήταν διαφορετικά αν αυτοί οι 2 Πακιστανοί είχαν καταφέρει να προχωρήσουν το σχέδιο που είχαν, να ανατινάξουν το εβραϊκό εστιατόριο. Θα είχε μπει και η χώρα μας στο κάδρο των χωρών που έχουν δεχτεί επιθέσεις από Ισλαμιστές. Αυτό πρέπει να δούμε τώρα είναι η επόμενη μέρα. Πώς θα αντιμετωπίσουμε τα επόμενα που θα εμφανιστούν, γιατί θα εμφανιστούν. Κύριε Μπότση, γεια σας και σας ευχαριστώ για τον χρόνο σας. Είσαστε από τους πλέον ειδικούς στη χώρα μας για το θέμα το οποίο θα συζητήσουμε, το οποίο είναι η τρομοκρατία και ειδικά η Ισλαμική τρομοκρατία, με αφορμή βεβαίως τη συλλήψη που είχαμε πρόσφατα. Θα ήθελα από εσάς να μου δώσετε αρχικά το στίγμα του ζητήματος αυτού. Παρατηρούμε ότι διευρύνονται, διασπώνται πολλές νέες οργανώσεις, συνεργάζονται και επεκτείνονται γεωγραφικά. Αναφέρθηκα με 2 λόγια, αλλά η Ισλαμική τρομοκρατία έχει και δικές της ιδιαιτερότητες. Μια ιδιαιτερότητα είναι ότι είναι εξαιρετικά βίαιη. Μια άλλη ιδιαιτερότητα είναι ότι έχει πόρους, είναι πολύ πλούσια. Και αυτοί οι πόροι προέρχονται από διακίνηση πετρελαίου, αρχαιοτήτων, ανθρώπων, ανθρωπίνων οργάνων, όπλων, ναρκωτικών και ούτω καθεξής. Μπορείτε να δείτε ολόκληρο το ρεπορτάζ του Σωτήρη Σκουλούδη στο newsbomb.gr. Το Σωματείο Δράσης Νίκος Καπετανίδης, δια του μέλους του Διοικητικού Συμβουλίου Κώστα Καπετανίδη, είχε τη χαρά να συναντήσει τον νέο πρόεδρο της Κυπριακής Δημοκρατίας Νίκο Χριστοδουλίδη στο Δημοτικό Θέατρο Πειραιά, όπου ο πρώτος πολίτης της Κύπρου αναγορεύτηκε σε επίτιμο διδάκτορα του Πανεπιστημίου Πειραιά. Ο εγγονός του εθνομάρτυρα Νίκου Καπετανίδη, Κώστας, δώρισε το βιβλίο του για τον ήρωα πρόγονό του σε ανάμνηση της ομιλίας του Νίκου Χριστοδουλίδη στη Θεσσαλονίκη, στο Μέγαρο Μουσικής, στην εκδήλωση του Σωματείου Δράσης Νίκος Καπετανίδης και της Κυπριακής Εστίας Βορείου Ελλάδος, για την οποία δήλωσε: «Δίνεται έναν ιερό αγώνα». Η εκδήλωση προς τιμή των 2 απαγωνιστέντων ηρώων Νίκου Καπετανίδη και Βαγόρα Παλικαρίδη στη Θεσσαλονίκη, στην οποία ήμουν κεντρικός ομιλητής, ήταν συγκλονιστική. Συνεχίστε τη μάχη σας για τη δικαίωση. Ο πρόεδρος της Κυπριακής Δημοκρατίας σε αυτή την εκδήλωση ήταν υποψήφιος πρόεδρος. Από την ημέρα της εκλογής του, με συγκινητικό τρόπο τιμά το λόγο και την υπόσχεση που έδωσε από του βήματος του Μεγάρου Μουσικής Θεσσαλονίκης στο Διοικητικό Συμβούλιο αλλά και στους παρευρισκόμενους. Μάλιστα, την Παρασκευή 19 Μαΐου 2023,
Στην πρωτεύουσα της Κύπρου, Λευκοσία, ο Νίκος Χριστοδουλίδης θα παραστεί και θα εκφωνήσει ομιλία για τη σημασία της ημέρας μνήμης της γενοκτονίας των Ποντίων. Η εκδήλωση θα πραγματοποιηθεί στην αίθουσα τελετών του Πολιτιστικού Κέντρου Αρχάγγελος της Ιεράς Μητρόπολης Κίκου στις 6.30 ώρα. Τον ιστορικό λόγο της ημέρας θα εκφωνήσει ο αντιστράτηγος εν αποστρατεία Λάζαρος Καμπορίδης και στο καλλιτεχνικό πρόγραμμα θα συμπράξουν η Χρήστος Ακριτίδης, Μιχάλης Ιφαντίδης με την νεολαία του Κέντρου Νεότητας Παναγίας Σουμελά Κύπρου και τον Στέφανο Πελικανή από τη Λεμεσό. Ξύπνα μικρέ μου βαγορί, να ακούσεις τις καμπάνες, ξύπνα να δεις χαρούμενες τις μαυροφόρες μάνες. Ξύπνα να δεις την άνοιξη, να δεις τα χελιδόνια, ξύπνα να δεις που λιώσανε εις τα βουνά τα χιόνια. Ξύπνα να δεις τη χαραυγή πάρχισε να ροδίζει και τη γλυκιά μας λευτεριά να την καλωσορίζει. Ξύπνα αγόρι μου να δεις πρωί με χάρη πανόρια κορί έρχεται στεφάνι να σου βάλει. Στο κάλεσμα σου σκύρτησε, στο θάνατον εφάνι, στο χέρι ολοδάφνινο κρατά ένα στεφάνι. Στον τάφο θα αντάμωσετε, στον τάφο το δικό σου θα θέσει ατέλειωτο φιλί πάνω στο πρόσωπο σου. Θα θέσει η κόρη που έρχεται, η κόρη που μεγάλη και στο ψηλό σου μέτωπο αθάνατο θα βάλει. Στεφάνιν όλο δάφνινον, όλο χαρά στεφάνιν, όπου και να έρχεται, όπου και να φτάνει.